ούτε απλώς για να επικοινωνώ. Δεν με καταλάβατε. Δεν είπα αυτό. Είπα ότι. Με συγχωρείτε κιόλας. Δεν είπα αυτό ακριβώς. Εγώ είπα ότι από τη μία βλέπουμε μια επιταγή και κάποια στοιχεία. Τα οποία πολύ σωστά. Μπορώ να σας διαβάσω εγώ μπροστά μου ένα παρακαταθετήριο. Λέει Τράπεζα Πειραιώς, κατάθεση επιταγής 3 Δεκάτου του 2013, ποσό κατάθεση 361.446 και 97 λεπτά. Σας ανέφερα την ημερομηνία. Είναι στις 3 Δεκάτου του 2013. Θέλετε και την ώρα, 11 και 12. Όχι, εγώ σας λέω κάτι, δεν διαφωνώ. Θέλετε να το πάρετε, να το βάλετε σε κάποια εφημερίδα. Εγώ δεν μπορώ να το βάλω κάπου, γιατί δεν είμαι στον οικό, αλλά θα σας πω το εξής. Μισό λεπτό κύριε Μανταλόβα, μην με παρεξηγείτε. Σας το λέω με την έννοια ότι... Βασικά, όχι, δεν παρεξηγώ κανέναν. Μισό λεπτό, σας το λέω με την έννοια ότι βγάζουν ένα δημοσίευμα και φαντάζομαι ότι εφόσον εσείς λέτε ότι δεν συμβαίνει τίποτα από όλο αυτό, όπως τόση ώρα... Κάναμε και ανακοίνωση χθες. Μα δεν αμφιβάλλω γι' αυτό. Ακούστε με λίγο. Θα έχει ένα ενδιαφέρον λοιπόν για τον πολίτη να δει και την άλλη μεριά. Τα δικά σας στοιχεία. Αυτό λέω εγώ. Έτσι. Θα τα πάω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αν ερωτηθώ θα τα προσκομίσω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μάλιστα. Λοιπόν. Αν ερωτηθώ θα τα προσκομίσω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μάλιστα. Είναι ενδιαφέρον. Και όχι μόνο το καταθετήριο. Θα προσκομίσω εκείνης της ημέρας, εντάξει, το διπλό τύπο ίσπραξης. Ναι, είναι... Θα προσκοπήσω εκείνης της ημέρας, δηλαδή πριν από πόσες, πριν από 14-15 μέρες, πόσο έχει σήμερα πίνας, 18. Είναι νομίζω απόλυτα κατανοητό αυτό που λέτε προς όλους. Θα προσκομίσω εκείνης της ημέρας το γραμμάτιο ίσπραξης, θα προσκομίσω την Ταμιακή Συμφωνία 15 Οκτώβρη του 2013, κάθε 15 μέρες πλέον στην Οικονομική Υπηρεσία και ειδικότερα στην Ταμιακή, κυρία Στάμου, υπάρχει Ταμιακή Συμφωνία πλήρης όλων των ταμιακών διαθεσίμων του Δήμου, όπου εκεί μέσα βέβαια αντίστοιχα θα δείτε περασμένη και αυτή την κίνηση, αυτή την παρακατάθεση. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν έχουν γίνει εδώ και 15 μέρες. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι είναι καλό να μην εμπλέκουν σε αυτή την ιστορία τις υπηρεσίες. Και το λέω με τα λόγου γνώσεως. Κάνουν μια τεράστια προσπάθεια άτομα νέα, με δυνατότητες, με επάρκεια, με γνώση. Καμία σχέση με αυτούς που διαχειρίζονταν τα οικονομικά του Δήμου πριν από πολύ λίγο διάστημα. Προσπαθούμε να λύσουμε παθογένειες πάρα πολλοί ετών. Δεν θέλω να τους εμπλέξω, ούτε πρέπει να τους εμπλέξουν είτε από τη δικιά μας την πλευρά, είτε από την πλευρά της αντιπολίτευσης σε μια στήρα παλαιοκομματικού τύπου αντιπαράθεση. Εγώ σε ό,τι με αφορά δεν πρόκειται να το κάνω. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο και οι υπηρεσίες, αν συνεχίσουν έτσι, να είστε σίγουροι, και όχι μόνο εσείς αλλά και οι πολίτες του Δήμου, ότι διασφαλίζουν και θα διασφαλίζουν με τον καλύτερο τρόπο αυτά που πρέπει και για τους πολίτες και για το Δήμο Ιωαννητών. Λοιπόν, κύριε Μανταλόβα, ήσασταν απόλυτα ξεκάθαρος. Τα στοιχεία λοιπόν για όποιον τα θέλει μπορεί να τα πάρει ανα πάσα στιγμή, όπως είπατε, και από την Οικονομική Υπηρεσία και γενικότερα όλα τα στοιχεία και για τη συγκεκριμένη υπόθεση και για όλες τις άλλες εγγραφές που γίνονται στην Οικονομική Υπηρεσία. Απόλυτα ξεκάθαρο, στα συμπεράσματα εγώ θα τα αφήσω στον κόσμο και εύχομαι να έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και κάποια άλλη στιγμή, ώστε να μας πείτε λίγο για όλα αυτά που λαμβάνουν χώρα στις οικονομικές υπηρεσίες. Δηλαδή για όλη αυτή τη δουλειά που κάνετε. Λάμβανουν χώρα. Για τη δουλειά και τώρα λαμβάνουν. Ναι. Την τελειώσατε, αν την τελειώσετε να τα πούμε και τώρα. Όχι. Θα έχει ενδιαφέρον. Έχει πολύ δρόμο ακόμα. Θα έχει ενδιαφέρον, γιατί ξέρω ότι παλεύετε και για κάποιες μειώσεις. Μας είπε ο κύριος Νάσος ότι θα γίνουν κάποιες μειώσεις. Μιλώντας μια μέρα. Έχουν τώρα μιας και το συζητούμε, η Οικονομική Επιτροπή στην ψήφιση, στην έγκριση αν θέλετε των ανταποδοτικών τελών, ήδη για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια πάμε σε μια μείωση των ανταποδοτικών. Κυρίως στο Δήμο Ιωαννητών, στον παλιό μάλλον Δήμο Ιωαννητών, στη Δημοτική Ενότητα Ιωαννίνων την τωρινή. Δεν θέλω να πω ότι είναι μεγάλη, ότι θα συνεισφέρει, θα βοηθήσει στο βιοπεριστικό πρόβλημα του καθενός μας, γιατί όλοι περνάμε δύσκολα, αλλά στέλνουμε ένα μήνυμα. Στην πιο δύσκολη, στην πιο αντίξω οικονομική συγκυρία, ο Δήμος προσπαθεί να περιορίσει, γιατί κυρίως έρχονται από εκεί. Οι χρηματοδοτήσεις ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχουν μειωθεί και έχουν μειωθεί δραματικά. Κυρίως περιορίζοντας τις δαπάνες του, προσπαθεί ένα μέρος αυτών των δαπανών που περιορίζει να το επιστρέψει στους πολίτες. Μάλιστα. Είναι σημαντικό αυτό, κύριε Μανταλόβα. Ακόμη και το μικρότερο να κοπεί και 1 ευρώ να κοπεί. Κυρίως θέλουμε ένα μήνυμα. Έτσι. Και το μήνυμα, αλλά και αυτό να μειωθεί στον κόσμο, στην τσέπη του κόσμου και 1 ευρώ, σας λέω,
να μην το δώσει και να το κρατήσει είναι σημαντικό από όποια προέρχεται. Από οποιαδήποτε πλευρά και αν προέρχεται. Συμφωνώ μαζί σας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε και καλά. εύχομαι να έχουμε την ευκαιρία, κύριε Μανταλόβα, να τα ξαναπούμε και στο μέλλον, να ενημερώσουμε τον κόσμο για όλα τα οικονομικά θέματα. Να είστε καλά.